Εγώ πάλι θα πόνταρα ότι μάλλον πρέπει να περιμένουμε συγκλονιστικά πράγματα. Ας μείνει να το δούμε. Τι λες Γιάννη, καλησπέρα. Το τι ίσως θα πει ο κύριος Καραμανλής. Όλες επιβεβαιώθηκε πλήρως ότι υπήρχε... λειτουργήσε σαν Καραμανλής, θα μου επιτρέψεις να πω. Δηλαδή... Κοίταξε, ήταν θέμα πολιτικής αξιοπρέπειας το σημερινό και νομίζω ότι καλά έπραξε. Όλα τα άλλα είναι... Είναι ένας μονόδρομος, ο οποίος είναι αυτό που είπαμε από την αρχή. Δεν ήταν μια διαχείριση με τα τήλες στρατή. Προφανώς. Προφανώς. Το είπε κάποιος και εδώ προηγουμένως.